Καλησπέρα κυρίες και κύριοι και καλή σας εβδομάδα. Δευτέρα, 17 του Μάη, μαζί στις 3. Η επικαιρότητα, οι προεκτάσεις επικαιρότητας, θα δούμε και σήμερα τα σημαντικότερα θέματα όπως καταγράφονται στην περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου, αφορούν την πολιτική, την οικονομία, την κοινωνία. 2-2-4-10-0-0-31-20 το τηλέφωνο μας. Επίσης τα δύο email της εκπομπής που είναι το μαζί στις 3, @gmail.com και το έτερο των email, aegeotvrodos@gmail.com. Επίσης, μέσα από τρεις μορφές μπορεί κανείς να παρακολουθεί το πρόγραμμα της τηλεόρασης Αιγαίου, μέσα από το κανάλι 651 και βεβαίως από την πλατφόρμα της COSMOTE, μέσα από το κανάλι 1023 από την DJA και μέσα από το διαδίκτυο, μέσα από την κεντρική ιστοσελίδα aegeotv.gr υπάρχει εφαρμογή του live streaming. Λοιπόν, σε τίτλους σημαίνει επικαιρότητα. Ελευθερία δεν σημαίνει ανευθυνότητα, είπε στην σύσκεψη για την πανδημία ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, ζητώντας από τους πολίτες να σεβαστούν, να τηρήσουν τα μέτρα. Εξελιχτικά θα λέει κανείς αυτή η διαδικασία και θετικά της επανεκκίνησης της οικονομίας με καθημερινά νέους χώρους να ανοίγουν, όπως επίσης να ανοίγουν και οι πλατφόρμες για την στήριξη επιχειρήσεων. Αύξηση προϋπολογισμού για τα προγράμματα ενίσχυσης μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων που επλήγησαν από την πανδημία ζητούν από την κυβέρνηση οι 13 περιφερειάρχες. Παράταση του lockdown για μία ακόμη εβδομάδα στην Κάλυμνο και βεβαίως ολοκληρώνονται οι εργασίες στο μεγάλο έργο που έχει να κάνει με την γέφυρα του Μάκαρη που κατά πάσα πιθανότητα θα γίνουν τα εγγένειά της την 1η Ιουνίου. Εν τω μεταξύ, από σήμερα κανονικά οι 13 εμβολιαστικές γραμμές στο νοσοκομείο της Ρόδου, όπως επίσης κατά τις 25 θα εκκινήσει το μέγα εμβολιαστικό κέντρο στο κλειστό της Καλυθίας, αφού ήδη άνοιξε η πλατφόρμα για τα ραντεβού. Λοιπόν, αυτά ως μια πρώτη εικόνα από την σημερινή επικαιρότητα. Υπάρχουν βεβαίως και άλλα θέματα που θα δούμε στην συνέχεια. Υπάρχει και αυτή η κατάσταση η οποία δυστυχώς ακόμη δεν έχει εκτόνωση. Αντιθέτως, κορυφώνεται στην Μέση Ανατολή, δημιουργώντας πολύ μεγάλη αγωνία σε όλο τον κόσμο με αυτά τα οποία έρχονται και βλέπουν καθημερινά το φως της δημοσιότητας. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε από τα κάθε μας. Πάμε να ακούσουμε τι είπε μιλώντας στην σύσκεψη για την πανδημία ο Πρωθυπουργός. Επίσης να σας πω ότι η ανησυχία εξέφρασε για τις μεταλλάξεις ο επικεφαλής δημοξιολόγος της χώρας, ο Σωτήρης Τσιόδρας. Και να δούμε στην συνέχεια όλα αυτά που έχουν να κάνουν και με τις μεταλλάξεις, έχουν να κάνουν και με την αποτελεσματικότητα των εμβολίων, αφού καθημερινά περισσότερα στοιχεία βλέπουν έτσι το φως της δημοσιότητας μέσα από τις σχετικές έρευνες. Πάμε λοιπόν από τον Πρωθυπουργό να ακούσουμε πώς συνδυάζει την επανεκκίνηση της οικονομίας με τις διαδημοτικές μετακινήσεις κτλ. Μαζί με αυτό το οποίο οφείλουν να κάνουν οι πολίτες να παραμείνουν υπεύθυνοι. Θέλω να εκφράσω από τη μία την ικανοποίησή μου και τη χαρά μου για το γεγονός ότι από την Παρασκευή που μας πέρασε απελευθερώθηκαν οι διαδημοτικές μετακινήσεις και προσθέσαμε βαθμούς ελευθερίας ως προς την οικονομική και κοινωνική ζωή. Από την άλλη να εκφράσω τον προβληματισμό μου για το γεγονός ότι πολλοί οι συμπολίτες μας φαίνεται να πιστεύουν ότι έχουμε ήδη οριστικά ξεμπερδέψει με την πανδημία. Πράγμα το οποίο προφανώς δεν συμβαίνει. Βεβαίως και βλέπουμε μια σημαντική αποκλιμάκωση στον αριθμό των κρουσμάτων, στις εισαγωγές στα νοσοκομεία και στις διασωληνώσεις. Η πανδημία είναι όμως ακόμα εδώ, καραδοκεί. Το τείχος ανοσίας δεν έχει χτιστεί ακόμα στο βαθμό που θα θέλαμε, παρότι εμβολιάζουμε παραπάνω από 100.000 συμπολίτες μας κάθε μέρα. Κατά συνέπεια, οφείλω να ζητήσω πολύ μεγάλη προσοχή για τις επόμενες εβδομάδες, πλήρη εφαρμογή των λίγων μέτρων τα οποία έχουν απομείνει ως προς τη χρήση της μάσκας, την αποφυγή των συνωστισμών και βέβαια απόλυτη συμμόρφωση των επαγγελματιών του κλάδου, ειδικά του χώρου της εστίασης, με τα μέτρα έτσι όπως αυτά έχουν καθοριστεί από τους ειδικούς. Θα είμαστε αυστηροί στην επιβολή του νόμου, καθώς είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτή η θετική πορεία η οποία έχει διαμορφωθεί τις τελευταίες εβδομάδες, να συνεχιστεί απρόσκοπτα
Και καθώς θα φτάνουμε πια στον Ιούνιο και θα έρχονται πολύ περισσότεροι επισκέπτες στη χώρα μας, τα επιδημιολογικά δεδομένα να είναι πολύ καλύτερα από ό,τι είναι και σήμερα, ώστε να περάσουμε ένα καλοκαίρι πραγματικά ελεύθερο. Ελευθερία δεν σημαίνει ανευθυνότητα. Το ξαναπούμε αυτό. Ελευθερία δεν σημαίνει ανευθυνότητα. Είμαστε ελεύθεροι να κάνουμε πολλά περισσότερα πράγματα από αυτά που κάναμε πριν από κάποιες εβδομάδες, αλλά οφείλουμε να εξακολουθούμε να είμαστε προσεκτικοί, να προστατεύουμε τους εαυτούς μας, αυτούς που αγαπάμε και βέβαια μέσα από τη συμπεριφορά μας και την ατομική ευθύνη προστατεύουμε και το ευρύτερο κοινωνικό σύνολο. Λοιπόν, αυτά από τον Πρωθυπουργό. Πάμε τώρα στα καθ' εμάς, ξεκινώντας από την Κάλυμνο, αφού, όπως καταλαβαίνετε, νομίζω ότι ήταν απολύτως φυσιολογικό να έχουμε παράταση του γενικευμένου lockdown για μία ακόμη εβδομάδα στο νησί, δηλαδή ως τις 24 του Μάη, σύμφωνα με τα στοιχεία τα οποία έχουν στην διάθεσή τους οι επιστήμονες, ενώ σημειώνουμε ότι το νησί ήδη μετράει 16 νεκρούς. Σε ό,τι είχε να κάνει με κάποιες αναφορές που έχουμε κάνει, επαναλαμβάνω ότι στην Κάλυμνο είπαμε ότι σημαντικό ρόλο σε αυτή την υπόθεση έπαιξε και η Εκκλησία. Όχι ότι οφείλεται αποκλειστικά στην Εκκλησία, οφείλεται σε κάποιους οι οποίοι ενδεχομένως δεν άκουγαν, κρατούσαν το δικό τους μπαϊράκι δηλαδή και πολλά. Δεν χρειάζεται να κάνουμε καμία ιδιαίτερη αναφορά. Τώρα, σε ό,τι έχει να κάνει με τα στοιχεία, με τα κρούσματα δηλαδή, αυτά τα οποία ανακοινώθηκαν χθες από τον ΙΟΔΗ, μιλάμε για 1.262 στην χώρα, εκ των οποίων τα 28 αφορούν τα 12 νησιά. Ειδικά είχαμε 21 στην περιφερειακή ενότητα της Καλλίνου, 4 στην ΕΚΟ, 1 στην Κάρπαθο και 2 στην Ρόδο. Οι θάνατοι ασθενών από COVID είναι 50 και 656 είναι αυτοί οι οποίοι νοσηλεύονται διασωληνωμένοι στα νοσοκομεία. Από σήμερα κανονικά έχουμε δωρεάν rapid test, τα οποία γίνονται από τις κινητές ομάδες της υγείας του Εθνικού Οργανισμού Δημόσιας Υγείας σε κεντρικά σημεία της Δωδεκανήσου. Στην Ρόδο σήμερα σε 2 σημεία, στο παλιό νοσοκομείο αλλά και στην Ανάληψη το πρωί, στο επαρχείο της ΑΚΟ, στο λιμάνι της Καλλίνου και στην πλατεία Πλατάνου στην Λέρο. Και βεβαίως είχαμε και τα τεστ για τα σχολεία, μαθητές, εκπαιδευτικοί και μια διαδικασία η οποία κινήθηκε και σήμερα για τους δημοσίους υπαλλήλους. Το self-test είναι υποχρεωτικό μία φορά την εβδομάδα. Οι εργαζόμενοι στον ιδιωτικό τομέα θα πρέπει να υποβάλλονται σε έλεγχο 2 φορές, με το πρώτο τεστ να παρέχεται δωρεάν και το δεύτερο να το πληρώνει ο εργοδότης. Από σήμερα επαναλειτουργούν και οι ευρωφωνημιακοί σταθμοί αλλά και οι παιδικοί σε όλη την χώρα. Τα παιδιά δεν υποβάλλονται σε self-test. Ακόμη σήμερα επανεκκίνησαν έτσι οι εργαστηριακές ασκήσεις σε ΙΕΚ και κολέγια, καθώς και η διαζώση λειτουργία των σχολείων δεύτερης ευκαιρίας. Επίσης, ξεκίνησαν και οι αθλητικές ακαδημίες με ατομικές προπονήσεις σε μικρά σταθερά γκρουπ έως 10 άτομα. Και πάμε με κάτι θετικό, αυτό που έχει να κάνει ουσιαστικά με τις γραμμές στο νοσοκομείο της Ρόδου, 13 εμβολιαστικές γραμμές από σήμερα, τρέχει κανονικά. 24 του μήνα, όπως είχε ουσιαστικά προαναγγελθεί από τον Περιφερειάρχη, θα έχουμε το Μέγκα Εμβολιαστικό Κέντρο στην Καλυθέα. Μέχρι τότε, 8 γραμμές με εμβόλιο της Johnson & Johnson, 4 γραμμές με εμβόλιο της Pfizer, μία εμβολιαστική γραμμή με AstraZeneca, 1.500 περίπου εμβολιασμοί την ημέρα, ενώ συνεχίζουν κανονικά τους εμβολιασμούς με εμβόλια της AstraZeneca και το Κέντρο Υγείας Δημήτρης Κρεμασθενός στον Αρχάγγελο, αλλά και το Κέντρο Υγείας στον Έμπονα. Οπότε εδώ αυτή η διαδικασία έτσι συνεχίζεται κανονικά χωρίς προβλήματα. Τώρα, πάμε λίγο να συνδυάσουμε αυτό που έχει να κάνει ουσιαστικά με την επανεκκίνηση της οικονομίας, αφού ανοίγουν διάφοροι κλάδοι, ανοίγουν και οι πλατφόρμες, επίσης μπαίνουν επιτακτικά και θα είναι κανείς οι περιφέρειες και ζητούν περαιτέρω χρήματα από τον κρατικό προϋπολογισμό για τις μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις οι οποίες επλήγησαν από την πανδημία. Θα σας δώσουμε κάποια στοιχεία αργότερα, αλλά πάμε να ξεκινήσουμε από την κυβερνητική εκπρόσωπο, την Αριστοτελία Πελώνη, αναφορές σε σχέση με την οικονομία, με την αγορά, με την επανεκκίνηση. Εξαιρετικά σημαντικό, όπως ήδη επισημαίνεται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή,
είναι το γεγονός ότι η χώρα μας κατάφερε να μετριάσει την ύφεση και να στηρίξει την απασχόληση. Διατέθηκαν για το σκοπό αυτό περίπου 24 δις ευρώ το 2020 και διατίθενται επιπλέον 15,5 δις ευρώ τη χρονιά που διανύουμε. Από αυτά, περίπου 3 δισεκατομμύρια θα δοθούν για τη στήριξη επιχειρήσεων και νοικοκυριών το αμέσως επόμενο διάστημα. Αφορούν κυρίως την ολοκλήρωση του 7ου κύκλου της επιστρεπτέας προκαταβολής, το πρόγραμμα επιδότησης επιχειρηματικών δανείων γέφυρα 2, την επιδότηση μέρους των παγίων δαπανών των επιχειρήσεων, την αποζημίωση ειδικού σκοπού και το πρόγραμμα συνεργασία για τους εργαζόμενους, τη νέα δράση για την ενίσχυση των επιχειρήσεων της εστίασης, για την οποία άνοιξε η πλατφόρμα υποβολής αιτήσεων, τα προγράμματα στήριξης επιμέρους τομέων, ανάμεσα στα οποία το πρόγραμμα ενίσχυσης των γυμναστηρίων και των παιδότοπων και το πρόγραμμα για την ψηφιακή αναβάθμιση στον χώρο των δικηγόρων. Στο μεταξύ, καταρτίζεται ήδη πρόγραμμα για την ενίσχυση του τουρισμού, ενώ εξετάζονται οι δυνατότητες για προγράμματα στήριξης και σε άλλους τομείς. Είναι πλέον ξεκάθαρο ότι η Ελλάδα μπαίνει σταδιακά σε μια νέα εποχή οικονομικής ανάκαμψης και κοινωνικής ανάτασης. Όπως ήδη εκτιμάται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η ανάπτυξη φέτος θα φτάσει το 4,1% και το 2022 το 6% του ΑΕΠ. Συντείνουν στην κατεύθυνση αυτή η εμπιστοσύνη στην ελληνική οικονομία, γεγονός που απεικονίζεται στα ιστορικά χαμηλά επιτόκια με τα οποία δανείζεται το δημόσιο, οι μεταρρυθμίσεις που έγιναν, καθώς και αυτές που προωθούνται τώρα, προκαλώντας έντονο επενδυτικό ενδιαφέρον. Οι μειώσεις φόρων και ασφαλιστικών εισφορών, η αύξηση κατά περίπου 22 δις των καταθέσεων, μέρος των οποίων θα μπει στην κατανάλωση για την πραγματική οικονομία. Και βέβαια, οι πόροι που μπορεί να αντλήσει τα επόμενα χρόνια η χώρα μας από τα κοινοτικά ταμεία, το ΕΣΠΑ και το Ταμείο Ανάκαμψης, που συνολικά ξεπερνούν τα 70 δισεκατομμύρια ευρώ και μπορούν να στηρίξουν το σχέδιο του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη για την αναμόρφωση της χώρας και τη δημιουργία μιας νέας καλύτερης Ελλάδας. Το Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, που έχει κατατεθεί στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, αποσπά ήδη ευμενή σχόλια και αναμένεται να εγκριθεί σύντομα. Το ξεκίνημα μιας νέας καλύτερης μέρας για όλες τις Ελληνίδες και όλους τους Έλληνες είναι μπροστά μας. Ας στηρίσουμε όλοι τα μέτρα ατομικής και συλλογικής προστασίας, ας κάνουμε όλοι ό,τι καλύτερο μπορούμε για να βγούμε μια ώρα αρχύτερα από τον κλειό της παγκόσμιας καταιγίδας. Λοιπόν, μένουμε σε αυτό που έχει να κάνει ουσιαστικά με την πορεία της οικονομίας και με την στήριξη η οποία είναι αναγκαία της επιχειρήσης, ξεκινώντας από την προσπάθεια που κάνουν οι περιφερειάρχοι, μεταξύ αυτών και ο περιφερειάρχης του Αιγαίου, να πείσουν την κυβέρνηση δηλαδή, προκειμένου να διατεθούν περισσότερα χρήματα ενίσχυση σε μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις. Το λέω αυτό διότι είχαμε μια τηλεδιάσκεψη σήμερα των 13 περιφερειαρχών της χώρας, με τον Υφυπουργό Ανάπτυξης και Επενδύσεων, τον Γιάννη Τσακίρη, και τον Γενικό Γραμματέα Δημοσίων Επενδύσεων του ΕΣΠΑ, τον Δημήτρη Σκάλκο. Συμμετείχε και βλέπουμε και τη σχετική φωτογραφία ο Περιφερειάρχης Νοτίου Αιγαίου. Είχαμε θέματα κατανομή πόρων του React-EU στα επιχειρησιακά προγράμματα της περίοδου 2014-2020, ενημέρωση για τις παρατηρήσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής σχετικά με το ΕΣΠΑ 2021-2027, πρόγραμμα στήριξης μικρομεσαίων επιχειρήσεων, νέο εθνικό πρόγραμμα ανάπτυξης και περιφερειακά προγράμματα ανάπτυξης. Τώρα, σε ό,τι έχει να κάνει με τα προγράμματα των 13 περιφερειών για την ενίσχυση μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων που επλήγησαν από την πανδημία COVID-19, όλοι οι περιφερειάρχες κατέθεσαν 2 αιτήματα που θα διευκολύνσουν την ενίσχυση των δικαιούχων, οι προτάσεις των οποίων κρίθηκαν ήδη επιλέξιμες και επιπλέον θα δώσουν τη δυνατότητα να ωφεληθούν περισσότερες μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις. Ειδικότερα ζήτησαν να μην απαιτείται φορολογική ή ασφαλιστική ενημερότητα προκειμένου να εκταμιευθούν τα χρήματα της ενίσχυσης για τις ήδη επιλέξιμες επιχειρήσεις. Παράλληλα, ζήτησαν την περαιτέρω ενίσχυση με αύξηση του προπολογισμού τους, των 13 προγραμμάτων δηλαδή, για τις μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις που επλήγησαν την πανδημία, αφού σε όλες τις περιφέρειες οι ανάγκες που υπάρχουν, όπως φάνηκε βέβαια και από τον αριθμό των αιτήσεων που κατατέθηκαν για την υπαγωγή τους στα προγράμματα, είναι πολύ μεγαλύτερες από τα ποσά που μέχρι τώρα έχουν διατεθεί. Επαναλαμβάνω δύο σημαντικά στοιχεία. Να μην απαιτείται φορολογική ή ασφαλιστική ενημερότητα για να εκταμιευθούν τα χρήματα δηλαδή, είναι πολύ σημαντικό, και αύξηση του προπολογισμού από τα 13 προγράμματα δηλαδή ή στα 13 προγράμματα, αφού από τις αιτήσεις οι οποίες ουσιαστικά είχαν κατατεθεί καταλαβαίνει κανείς
ότι οι ανάγκες είναι πολύ μεγάλες έτσι και στην δική μας την περιφέρεια. Τώρα, θα ήθελα να πάμε λίγο, να παραμείνουμε μάλλον στην οικονομία και να πάμε σε αυτά τα οποία έχουν να κάνουν με την κυβερνητική εκπρόσωπο και με την επανεκκίνηση, όχι σε ό,τι έχει να κάνει με τους αριθμούς, σε ό,τι έχει να κάνει, αν θέλετε, με τα πρωτόκολλα, αλλά και τα επόμενα βήματα που αφορούν εμβολιασμούς, πρωτόκολλα, δραστηριότητες στον τουρισμό κτλ. Πάμε να ακούσουμε την Αριστοτελία Πελώνη. Η χώρα μας ξεκίνησε ήδη την πορεία για τη νέα κανονικότητα. Μετά το σταδιακό άνοιγμα του λιανεμπορίου, της εστίασης σε εξωτερικούς χώρους και των σχολείων, είμαστε τώρα στην επόμενη φάση. Διανύουμε κιόλας τις πρώτες μέρες μετά το άνοιγμα του τουρισμού και των μουσείων, την απελευθέρωση των υπερτοπικών μετακινήσεων, την κατάργηση της υποχρέωσης αποστολής μηνυμάτων και τη διεύρυνση του ωραρίου κυκλοφορίας. Σε κάθε περίπτωση εφαρμόζονται συγκεκριμένοι κανόνες για την προστασία της δημόσιας υγείας, ενώ για το άνοιγμα του τουρισμού δημιουργήθηκαν 5 ζώνες άμυνας. Η πρώτη αφορά τις πύλες εισόδου. Όλοι οι ταξιδιώτες οφείλουν να συμπληρώνουν την ηλεκτρονική φόρμα PLF μέχρι και μία μέρα πριν από το ταξίδι τους και να προσκομίζουν είτε πιστοποιητικό εμβολιασμού 14 ημέρες μετά την ολοκλήρωσή του, είτε αρνητικό τεστ PCR 72 ωρών, είτε βεβαίωση νόσησης ή θετικής διάγνωσης ισχύως 2 έως 9 μηνών από την ημερομηνία νόσησης. Από την 1η Ιουνίου θα γίνει ενεργοποίηση του Green Pass. Η δεύτερη ζώνη, και πάλι στις πύλες εισόδου, αφορά στη διενέργεια στοχευμένων δειγματοληπτικών τεστ. Η τρίτη αφορά στη δημιουργία πλέγματος ξενοδοχείων καραντίνα σε 35 σημεία της χώρας. Η τέταρτη αφορά στην εφαρμογή των νέων πρωτοκόλων για τις δραστηριότητες στον τουρισμό. Και η πέμπτη στην επιτάχυνση των εμβολιασμών. Κοινός στόχος τώρα είναι να αποδειχθούν στέρεα τα βήματα που κάνουμε, έτσι ώστε να ακολουθήσουν με ασφάλεια και χωρίς κανένα πισωγύρισμα τα επόμενα. Είμαστε στην αρχή του τέλους και όχι στο τέλος της προσπάθειας. Δεν τελειώσαμε με την πανδημία. Δεν ξεχνάμε ότι ο ιός παραμένει ανάμεσά μας και καραδοκεί. Και γι' αυτό, όπως επίμονα συνιστούν οι ειδικοί, οφείλουμε όλοι να τηρούμε τα μέτρα ατομικής προστασίας. Να φοράμε τη μάσκα, να κρατάμε τις αποστάσεις, να αποφεύγουμε το συγχρονισμό. Αναπτύσσουμε δραστηριότητες που μας έλειψαν, εγκαταλείπουμε περιορισμούς που μας κούρασαν, αλλά παραμένουμε σε εγρήγορση. Δεν εφησυχάζουμε. Ο εφησυχασμός μπορεί να είναι καταστροφικός. Είναι απαραίτητο και οι επαγγελματίες να συμμορφώνονται στους ειδικούς όρους λειτουργίας. Τα προηγούμενα 24 ώρα, οι αρμόδιες ελεγκτικές υπηρεσίες κατέγραψαν παραβάσεις στη λειτουργία καταστημάτων εστίασης στην Αττική, τη Δυτική Ελλάδα, την Ήπειρο, το Νότιο Αιγαίο και την Κρήτη. Το Σάββατο, σε 72.911 ελέγχους, καταγράφηκαν 278 παραβιάσεις των μέτρων, επιβλήθηκαν πρόστιμα ύψους 151.400 ευρώ, έγιναν 5 συλλήψεις και επιβλήθηκε κύρωση αναστολής λειτουργίας 15 ημερών σε 8 επιχειρήσεις. Ήδη οι ελεγκτικοί μηχανισμοί αναδιαμορφώνουν το πρόγραμμά τους και συνεχίζουν ακόμα πιο εντατικά τους ελέγχους. Θα είμαστε, όπως τόνισε σήμερα ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, αυστηροί στην επιβολή του νόμου, καθώς είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτή η θετική πορεία η οποία έχει διαμορφωθεί τις τελευταίες εβδομάδες να συνεχιστεί απρόσκοπτα και καθώς θα φτάνουμε πια στον Ιούνιο και θα έρχονται πολύ περισσότεροι επισκέπτες στη χώρα μας, τα επιδημιολογικά δεδομένα να είναι πολύ καλύτερα από ό,τι είναι και σήμερα, ώστε να περάσουμε ένα καλοκαίρι πραγματικά ελεύθερο. Ελευθερία δεν σημαίνει ανευθυνότητα. Η κυβέρνηση υπογραμμίζει ότι είναι ανάγκη να υπάρξει σεβασμός των μέτρων από όλους, ώστε να συνεχίσουμε με ασφάλεια και να αποφύγουμε επιδημιολογικές εξάρσεις. Είναι ταυτόχρονα ανάγκη να αξιοποιούμε τα αυτοδιαγνωστικά τεστ και να σπεύσουμε για εμβολιασμό. Να ενημερώσουμε όσους διστάζουν για την ασφάλεια και την αποτελεσματικότητα των εμβολίων. Να γίνει κοινή πεποίθηση ότι αυτή είναι η ασπίδα για την προστασία μας και την επανάκτηση της ελευθερίας μας. Ότι με αυτό το όπλο θα νικήσουμε τον ιό. Και το όπλο αυτό κανένας δεν πρέπει να το στερηθεί, το οφείλουμε τόσο στον εαυτό μας όσο και στους γύρω μας. Έχουν ήδη γίνει περίπου 4.300.000 εμβολιασμοί, έχουν ολοκληρώσει τον εμβολιασμό τους περισσότερο από 1,5 εκατομμύριο συμπολίτες μας και συνεχίζουμε με επιταχυνόμενους ρυθμούς.
Λοιπόν, θα πάμε σε διαφημίσεις σε αυτό το σημείο. Να σας πω ότι αμέσως μετά θα έχουμε την δυνατότητα να δούμε τι γίνεται στη Μέση Ανατολή, όπου συνεχίζεται ο καταιγισμός πλημάτων δηλαδή από το Ισραήλ στην λωρίδα της Γάζας. Έχουμε διαμαρτυρίες σχεδόν σε όλο τον κόσμο, έξω από πρεσβείες δηλαδή. Έχουμε την Χαμάς να εκφράζει και να μιλάει για νέο χτύπημα και νέες απειλές. Έχουμε ισορροπία μεταξύ χωρών οι οποίοι τάσσονται με την Χαμάς, σε αυτό το οποίο συμβαίνει. Έχουμε, αν θέλετε, μία σύγχυση μιλώντας για το πώς ξεκίνησε αυτή η απελευθέρωση της Παλαιστίνης. Δηλαδή, αν θέλετε, οι βασικές αρχές, η ιδεολογία, αξίες του PLO, από τον PLO στην Χαμάς, από το Γιασέρ Αραφάτ σε αυτό το οποίο βιώνουμε τώρα, έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Θα έχουμε τη δυνατότητα να συζητήσουμε το θέμα με την διεθνολόγο και γραμματέα νησιωτικής πολιτικής στο Κινάλ, την κυρία Λίτσα Αυτακλάκη. Επίσης, να σας πω ότι σε ό,τι είχε να κάνει με τον τουρισμό, υπάρχουν κάποια δεδομένα τα οποία συζητούσαμε τη μεγάλη, από την περασμένη Παρασκευή δηλαδή, που έχουν να κάνουν με το μεγάλο κρουαζιερόπλοιο το οποίο προσέγγισε την Κυριακή το λιμάνι της Ρόδου, το Mayshift της TUI. Όμως τα πρωτόκολλα και τι ακριβώς έγινε στην αγορά είναι ένα θέμα. Η παρουσία του κρουαζιεροπλοίου και η έλλειψη εργασίας στους ξεναγούς τους οδηγεί ξανά στον δρόμο. Την αυριανή μέρα διαμαρτύρονται οι ξεναγοί. Έχουν πολλά τα οποία συνδέονται με τον τουρισμό, όπως επίσης θα λέει κανείς, εάν δει το τι ακριβώς συμβαίνει στις υπόλοιπες γωνιές της γης, οι αφίξεις στο αεροδρόμιο της Ρόδου στην σύγχρονη εποχή με τα προβλήματα τα οποία έχουμε είναι ικανοποιητικές. Και να πούμε αυτό το οποίο από την περασμένη Παρασκευή έγινε ιδιαίτερο έντονο στην κοινωνία και κατάφερε από ό,τι βέβαια η αστυνομία να εξαρθρώσει ένα, θέλετε, μέρος του κυκλώματος. Διάφοροι οι οποίοι επινοούν απειλές προς ηλικιωμένους και καταφέρουν να αποσπάσουν χρήματα. Είναι ένα μείζον θέμα και αυτό για την κοινωνία, για την περιοχή. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Πάμε σε διαφημίσεις, επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά.